Καλά είσαι. Πόσα είναι? Θα μετρήσω. Ναι, ρε. Δεν τα μετράς? Όχι, δεν είναι. Εντάξει. Και 16-32. Λάμπης Χριστιανού, παραδάσεις εκεί. Εδώ, μπέμπε, εδώ. Σημαντική μέρα σήμερα Έλα εδώ, τρέ. στο στάδιο Ολύμπικο. Μεγάλη μέρα κυρίες και κύριοι. Έναν αριθμό από το 1 μέχρι το 32. Δείχτε να πάρει κάμερα. Το 5? Ναι. Να, αυτό που... Στην κάμερα δείχτε, στην κάμερα δείχτε. Οκ. Ναι. Εντάξει. Ναι. Το είδες καλά, Αντρέα? Ναι, ρε. Γιατί αυτό? Δείχτε ξανά στην κάμερα. Δείχτε ξανά στην κάμερα. Ωραία. Μαλάκα να στο κάνω εγώ αυτό με άλλο τρόπο. Να το πάνω. Πάνω. Ναι. Αν και δεν είμαι σίγουρος να πετύχει, αλλά... Έλα. Μη γελάς καμεραμάν. Λοιπόν. Καλώς του. Γελάς. Δείχτα ρε μαλάκα, μην τα πατάς σε γάμισου. Αυτό βγάζουμε. Αν θες εσύ. Θα επιλέξει ο Πέτρος. Έξω. Διάλεξα. Παρακαλώ, δεν χαρτιά στην κάμερα, μαν. Τι? Να δω λίγο κάτω. Α, ναι. Αυτό. Ναι. Κύριοι βλέπετε. Να το φίλο. Δεν έχει βγει το φύλλο. Όχι. Δεν έχει πετύχει, δεν έχει πετύχει. Δεν έχει βγει το φίλο, ρε. Δεν είναι αυτό. Διάλεξα δύο. Τα βγάζω εγώ, Όχι. Αυτό και αυτό. Όχι, αυτό. Να μίσου. Να σου κάνω μαγικό. Έλα, Αυτό μάτι μαλάκα. Αυτό είναι το φύλλο. Ναι. Και είναι... το 3 καρό. Ναι. Πω μαλάκα, πολύ δύσκολο αυτό το κόρπο ειδικά. Είναι 32. Κάτσε μισό.